Έχει αργήσει ο Θοδωρής, έτσι δεν είναι? Θα φαντάζομαι όπου να είναι. Τι θα γίνει? Το ξέχασε. Ώσπου να έρθει, να σε ρωτήσω κάτι. Πώς είναι σαν σκηνοθέτης? Πώς είναι? Ο Θοδωρής ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει. Δεν είναι καθόλου αγχωτικός. Ζητάει ακριβώς αυτό που θέλει, χωρίς να δημιουργεί καμία πίεση στο γύρισμα. Κρατάει τις ισορροπίες ανάμεσα, ξέρεις, στο συνεργείο, σε όλα αυτά που συμβαίνουν και δεν αγχώνει ποτέ τους ηθοποιούς με το πρόβλημα του χρόνου. Είναι βασικό. Πολύ, πάρα πολύ, αλλά δεν θα του πείτε τίποτα από όλα αυτά, γιατί μας έχει στήσει. Από κάτι άλλο. Μας είπε σαν σκηνοθέτης, τώρα τι γίνεται ως παρτενέρ. Είναι Αν είναι ο καλύτερος παρτενέρ που είχα ποτέ. Έχεις πολλούς παρτενέρ ζωής. Παιδιά, ναι, ήταν ο καλύτερος που είχα ποτέ. Τώρα σίγουρα Νομίζω αυτό ότι δεν έχω έρθει στη σωστή στιγμή, συγγνώμη που άρχισα, αλλά κάτι άκουσα. Ο καλύτερος που είχα ποτέ, άρα για μένα θα μιλούσε. Φαντάζομαι, δεν άκουσα την απάντηση. Μιλούσαμε για σένα γιατί έχεις αργήσει πολλή ώρα γι' αυτό. Βλέπω όλοι τα κινητά πάνω στο τραπέζι, εντάξει, καλά. Γιατί, πού να τα βρω. Να σας πω κάτι, δεν κινδυνεύουμε από τον μεγάλο αδερφό, όπως φαντάζονται και τα προσωπικά μας δεδομένα. Κινδυνεύουμε από τις μεγάλες μας αγάπες, τους συντρόφους της. Από τα μεγάλα μας μυστικά κινδυνεύουμε. Ακριβώς. Και αυτούς που τα ψάχνουνε. Έχω φίλο που ήταν πάρα πολύ έξυπνος και δεν κινδυνεύει καθόλου από το τηλέφωνό του, γιατί είχε και δεύτερο τηλέφωνο. Ανοίγω εγώ. Άρα λέτε ότι κανένας εδώ μέσα δεν έχει κάποιο μυστικό. Μάρθα μου, τι μυστικά να έχουμε, γνωριζόμαστε όλοι μας πάρα πολύ καλά πια. Ωραία, να παίξουμε ένα παιχνίδι τότε. Θα αφήσουμε όλοι τα κινητά μας πάνω στο τραπέζι. Και τι θα γίνει? Θα τα μοιραζόμαστε όλα, όλοι με όλους. Αφού δεν έχουμε μυστικά. Νομίζω ότι η καινούργια σου ταινία έχει αυτό το θέμα. Η καινούργια ταινία, παιδιά, είναι η μεταφορά διασκευή από την Ιταλική το Perfetti Sconosciuti, το οποίο με κάλεσε κάποια στιγμή ο Κώστας ο Λαμπρόπουλος να το δω γιατί λέει έχω κάτι για σένα. Λοιπόν, μιλάμε για μια παρέα από 3 ζευγάρια και έναν εργένη. Δεν εργένης, απλώς έρχεται μόνος του. Γιατί είναι άρρωστη η καλή του. Και της έρχεται η ιδέα της γυναίκας μου, την οποία υποδίεται η Μαρία, ότι αφού είστε με πρόσχημα έναν φίλο μας που δεν τον βλέπουμε ποτέ, που χώρισε με την καλή του, γιατί βρήκε ένα μήνυμα στο κινητό του από μια 22χρονη κιόλας, πιο μικρή και από την κόρη του γκόμενα είχε, και χωρίσαν. Και μας λέει του τι το λέει. Δηλαδή, εσείς όλοι είστε καθαροί, είστε εντάξει. Οκ, έλατε να αφήσουμε όλοι τα κινητά μας και ό,τι μήνυμα έρχεται. Και μένουν λίγο όλοι αμήχανοι και τα λοιπά, αλλά κανένας δεν τολμάει να πει όχι, εγώ δεν το παίζω. Όλοι κάνουν τους μάγκες και. Δεν θα πούμε τίποτα άλλο για την ταινία, γιατί γίνεται της παλαβής. Για λέγε. Περίμενε, θα σου εξηγήσω. Λέει δεν αντέχει κιόλας. Πεκόλα, αυτός είναι πρώην, εσύ είσαι νυν. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Είσαι τόσο ερωτευμένος με τη μαμά που δεν μπορείς να δεις πόσο σκυλά είναι. Έχουν καταστρέψει τις ζωές μας, τις ιδιωτικές μας ζωές και κάθε μέρα γίνεται χειρότερο. Δεν θέλω να το μάθω αν με κερατώνεις. Γιατί δεν είπες τίποτα? Είναι οι φίλοι σου εδώ, θέλω να ξέρουν. Δεν θέλω να καταλήξουμε σαν αυτά τα ζευγάρια που κοροϊδεύουμε. Εσύ παραμορφωμένη από τις πλαστικές και εγώ με κομμωδινή μαλλί. Το τηλέφωνο! Παίξε. Τελικά το κινητό στην ταινία είναι ο κακός της υπόθεσης ή όχι, ή έχει τις δικαιολογίες του. Είναι το μαύρο κουτί της ζωής μας. Ναι, και θέλει προσοχή. Αυτό είναι το μήνυμα της ταινίας. το μέσον είναι ουσιαστικά τώρα πια. Κάποτε ξέρω εγώ μπορεί να ήταν ένα γράμμα, να ήταν κάτι άλλο. Αλλά είναι το μέσον. Από εδώ περνάνε όλα πια, η αλήθεια είναι. Είναι ο κινητός μας υπολογιστής, είναι το τηλέφωνό μας, είναι ό,τι κρύβουμε και ό,τι φανερώνουμε βρίσκεται εδώ μέσα. Εκεί είναι αυτό που το λέμε στην ταινία, είναι το μαύρο κουτί της ζωής μας. Και δεν θα ρωτήσω τον σκηνοθέτη, θα ρωτήσω σε έναν Μαρία, σε μια ταινία δωματίου. Ναι. Τι μπορεί κάποιος να βρει. Γιατί σου λέει γιατί δεν το κάνεις ένα θεατρικό. Γιατί τι μπορεί να σου δώσει το σινεμά. Εσύ πώς το έζησες από μέσα. Νομίζω ότι στο σινεμά αυτό το σενάριο, αυτή η υπόθεση έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον από ό,τι σε ένα θεατρικό. Εγώ αυτή την αίσθηση έχω. Και οι ανατροπές, επειδή παίζονται στα βλέμματα, στα διαφορετικά. Τώρα, εγώ δεν είμαι ειδική να σας μιλήσω για τα πλάνα και όλα αυτά. Νομίζω ότι εκεί που δεν περιμένεις, το σινεμά σου προσφέρει την πολυτέλεια να μην περιμένεις κάτι που στο θέατρο πολύ πιθανόν να το μυριστείς. Θα δεχτεί ότι είμαστε τέλειοι ξένοι. Να πούμε ότι ο τίτλος της ταινίας είναι Τέλειοι ξένοι, έτσι, που είναι και το ιταλικό. Και ήθελα να σας ρωτήσω πρώτον, πόσο πιστή είναι η μεταφορά. Πάρα πολύ. Θα σας πω κάτι. Δεν θέλω να είμαι κομπλεξικός. Δεν θέλω να πειράζω ένα πράγμα αριστούργημα για να βάλω το προσωπικό μου ύφος και αυτό. Δεν θέλω καθόλου. Εκτός και άμα είναι ένα πράγμα που χωλαίνει και λες, νομίζω ότι εδώ μπορώ να το διορθώσω. Προσπάθησα πέρα από κάποια πράγματα που αφορούν την Ιταλία που τα έκανα εγώ ελληνικά, ελάχιστα πράγματα
σενάρια και σε επίπεδο διαλόγων βέβαια άλλαξαν πάρα πολύ για να γίνουν πιο άμεση οι δικοί μας διάλογοι. Αλλά στην δομή, στη σειρά του σενάριου δεν έχω πειράξει τίποτα. Κυρίως γιατί ήταν ένα αριστούργημα από τους Ιταλούς. Και όταν βλέπεις και την Ιταλική ταινία, αισθάνεσαι το una faccia, una razza. Και στις αντιδράσεις, στην εξωστρέφεια, στη συμπεριφορά, η συμπεριφερειολογία μοιάζει πάρα πολύ. Είμαστε σίγουροι δηλαδή, Τι θα έπρεπε να σου πω? Τι θα έπρεπε να μου πεις? Είμαστε φίλοι από παιδεία, να μου πεις ποιος είσαι, ρε φίλε! Πόσο καιρό κρατάει αυτό?